Αρνός Online Education, η γνώση απλά και κατανοητά από τους δασκάλους της δικής σας εκπαιδευτικής οικογένειας. Arnos.gr. Συνεχίζουμε λοιπόν, παιδιά, τη διδασκαλία μας με την απολαυστική άσκηση 10 πάνω στο 7-2. Να συγκρίνεις λίγο τους αριθμούς. Λοιπόν, στο α ερώτημα, παιδιά, έχουμε το 11, το πλήν 11 και το απόλυτο 11. Παιδιά, νομίζω ότι από όλα αυτά, έτσι μια εντύπωση, σας κάνει η απόλυτη τιμή του 11. Αυτό, παιδιά, τι είπαμε ότι σημαίνει. Τη συγκεκριμένα, παιδιά, το διδαχθήκαμε σε ποια παράγραφο, το διδαχθήκαμε, παιδιά, να, σε αυτή που είμαστε τώρα, στο 7-2, έτσι. Η απόλυτη τιμή, παιδιά, είναι ουσιαστικά η απόσταση του αριθμού από την αρχή όμικρον, από το 0 δηλαδή, του άξονα, έτσι. Όταν λέμε λοιπόν απόλυτη τιμή του 11, σημαίνει τι? Να πούμε εμείς πόσο απέχει το 11 από το 0. Πόσο απέχει, παιδιά, το 11 από το 0? 11 μονάδες δεν απέχει. Άρα η απόλυτη τιμή του 11 δεν είναι το 11. Ε, εντάξει. Άρα, παιδιά, εμείς τι έχουμε ουσιαστικά να συγκρίνουμε, για να δούμε. Εμείς έχουμε να συγκρίνουμε αυτό εδώ, το 11, αυτό εδώ, το μείον 11, και αυτό εδώ, παιδιά, το οποίο όπως αποδείχθηκε, έβγαλε και αυτό 11. Άρα ουσιαστικά, παιδιά, τι έχουμε να συγκρίνουμε? Το 11 με το μείον 11. Παιδιά, ποιο είναι πιο μεγάλο? Ο ένας είναι θετικός, το συν 11, ο άλλος είναι αρνητικός, πλην 11. Όταν έχεις ένα θετικό και έναν αρνητικό, μεγαλύτερος, παιδιά, ο θετικός δεν είναι. Και άμα θέλεις, δες το και πάνω στην αριθμογραμμή. Τι είπαμε? Ότι ο αριθμός που είναι πιο δεξιά πάνω στην αριθμογραμμή είναι και ο πιο μεγάλος. Ωραία. Άρα, παιδιά, άμα κάνουμε εδώ μία γραμμή, εδώ είναι το 0. Λοιπόν, δεξιά είναι το συν 11 που είναι θετικός, αριστερά είναι το πλην 11 που είναι αρνητικός. Άμα δεις αυτόν εδώ και αυτόν εδώ, πιο δεξιά, παιδιά, ποιος είναι? Πιο δεξιά δεν είναι το συν 11. Άρα ο συν 11 που είναι πιο δεξιά είναι αυτομάτως και πιο μεγάλος. Άρα είναι έτσι. Να το. Εντάξει. Οπότε, παιδιά, η απάντησή μας εδώ πέρα, για να συνοψίσουμε, καθώς συγκρίναμε αυτά εδώ τα τρία, είναι τελικά εδάκια τι. Λοιπόν, ότι η απόλυτη τιμή του 11 που είναι εδώ πέρα έβγαλε το ίδιο αποτέλεσμα με το 11, δηλαδή αυτά τα δύο είναι ίσα. Εντάξει. Και το 11 με τη σειρά του, όπως απεδείχθη, είναι μεγαλύτερο από το πιο από το πλην 11. Να το. Και αυτή είναι, παιδιά, η παρατήρησή μας κιόλας. Με την ίδια λογική, παιδιά, πάμε να δούμε και το ερώτημα το β. Ακριβώς η ίδια λογική, παιδιά, δεν αλλάζει, μόνο που αντί να έχεις 11, έχεις 3. Λοιπόν, εδώ στο β, παιδιά, τι έχουμε? Έχουμε το πλην 3, το συν 3 και το απόλυτο 3. Κοιτάξτε, παιδιά, η απόλυτη τιμή του 3 είναι τι? Τι εκφράζει? Πόσο απέχει το 3, δηλαδή το συν 3, από το 0. Πόσο απέχει, παιδιά, 3 μονάδες δεν απέχει. Άρα η απόλυτη τιμή του 3 είναι ίση με 3. Άρα, το συν 3 με την απόλυτη τιμή του 3 είναι, παιδιά, ίσα. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, για να το γράψουμε και εδώ. Η απόλυτη τιμή του 3, λοιπόν, βγάζει συν 3, δηλαδή 3. Και το συν 3 με τη σειρά του είναι μεγαλύτερο από το μείον 3. Και νομίζω, παιδιά, αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι, έτσι. Ένας, τι, φαντασμίσουμε λίγο και αυτά. Ένας θετικός αριθμός είναι σίγουρα μεγαλύτερος από ένα αρνητικό. Θες να το δούμε και πάνω στην αριθμογραμμή? Εδώ είναι το 0. Δεξιά είναι ο θετικός, ο συν 3. Και αριστερά του είναι ο αντίθετός του, ο αρνητικός δηλαδή, ο πλην 3. Αν κοιτάξεις το πλην 3 και το συν 3 πάνω στην αριθμογραμμή, πιο δεξιά ποιος είναι? Πιο δεξιά, παιδιά, ποιος είναι? Ο συν 3 δεν είναι? Άρα αυτός που είναι πιο δεξιά είναι και πιο μεγάλος. Άρα ο συν 3 είναι μεγαλύτερος από το πλην 3. Να το. Λοιπόν, παιδιά, απολαυστική άσκηση πάνω στη σύγκριση των αριθμών. Μία απολαυστική πολύ όμορφη άσκηση 10 πάνω στην εξίσου όμορφη παράγραφο 7-2. Απόλυτη τιμή ρητού, αντίθετη ρητή αριθμή, σύγκριση ρητών. Μία πολύ καλή άσκηση, παιδιά, από την παράγραφο 7-2 και την πανέμορφη, το πανέμορφο κεφάλαιο, την πανέμορφη ενότητα 7 θετική και αρνητική αριθμή, που στο εξώφυλλο απεικονίζεται η Ιπατία, που έζησε από το 370 μετά Χριστόν έως το 415 μετά Χριστόν.
Να έχετε υγεία, καλή δύναμη και όλα τα καλά του Θεού, όλα τα παιδάκια, μαζί με την οικογένειά σας και όλα τα αγαπημένα σας πρόσωπα. Η γνώση απλά και κατανοητά από τους δασκάλους της δικής σας εκπαιδευτικής οικογένειας, arnos.gr. Εμείς συνεχίζουμε, παιδιά, με πίστη, αγάπη και μεράκι για τη γνώση, αλλά και φυσικά με τη μεταξύ μας επικοινωνία και πολύ θετική αλληλεπίδραση στο info.papakianos.gr. Συνεχίζουμε με στόχο την αυτοπεποίθηση και την ήρεμη επιτυχία. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε για τη φιλότιμη και αξιέπαινή σας προσπάθεια, και να πούμε ένα μεγάλο μπράβο σε όλα τα παιδάκια. Υγεία, προσοχή, καλή δύναμη σε όλους. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία!